Ο Ιουδαϊκός πόλεμος, όπως περιγράφεται από τον Ιώσιπο στο ομώνυμο έργο του, είναι μια εκτενής καταγραφή των γεγονότων που οδήγησαν στην καταστροφή της Ιερουσαλήμ και του δεύτερου ναού το 70 μετά Χριστόν από τους Ρωμαίους. Ο Ιώσιπος, ένας Ιουδαίος ιστορικός που έζησε τον πόλεμο, προσφέρει μια μοναδική οπτική, καθώς ήταν αυτόχθον μάρτυρας και αρχικά μέρος της εβραϊκής αντίστασης πριν προσχωρήσει στους Ρωμαίους. Ο Ιουδαϊκός πόλεμος, ο οποίος διήρκησε 7 χρόνια, ξέσπασε λόγω της αυξανόμενης έντασης μεταξύ των Ιουδαίων και των Ρωμαίων, η οποία προκλήθηκε από τη βαριά φορολογία και τη διαφθορά των Ρωμαίων διοικητών, την προσβολή της εβραϊκής θρησκείας από τους Ρωμαίους, όπως η τοποθέτηση ειδόλων στο ναό και τις εσωτερικές διαιρέσεις των Ιουδαίων, με τους ζηλωτές να υποκινούν επαναστάσεις. Το 66 μετά Χριστόν, μία εξέγερση ξεκίνησε στην Ιερουσαλήμ όταν οι Ιουδαίοι στασίασαν εναντίον των Ρωμαίων, καταλαμβάνοντας την πόλη και αποθώντας τη Ρωμαϊκή φρουρά. Οι ζηλωτές ανέλαβαν τον έλεγχο, ενώ οι Ρωμαίοι υπό τον Καίστιο Γάλλο απέτυχαν να καταστήλουν την εξέγερση. Ο αυτοκράτορας Νέρον διέταξε τον στρατηγό Βεσπασιανό να αναλάβει την καταστολή της εξέγερσης. Ο Βεσπασιανός και ο γιος του, Τίτος, οδήγησαν μια συντονισμένη εκστρατεία που περιλάμβανε την καταστροφή πόλεων όπως η Γαμαλά και η Ιωτάπατα, όπου ο Ιώσιπος εχμαλωτίστηκε, και την σταδιακή προέλαση προς την Ιερουσαλήμ. Η Ιερουσαλήμ πολιορκήθηκε το 70 μετά Χριστόν. Ο Ιώσιπος περιγράφει με τραγικές λεπτομέρειες τις κακουχίες των κατοίκων. Την ολοκληρωτική καταστροφή του δεύτερου ναού από τους Ρωμαίους, ένα γεγονός που σήμανε το τέλος του εβραϊκού λατρευτικού συστήματος. Η πόλη καταστράφηκε ολοσχερός και οι επιζώντες είτε σφαγιάστηκαν είτε πουλήθηκαν ως δούλοι. Ο Ιώσιπος υποστηρίζει ότι εκατοντάδες χιλιάδες σκοτώθηκαν, αν και τα νούμερα του αμφισβητούνται. Μετά την πτώση της Ιερουσαλήμ, οι ζηλωτές κατέφυγαν στο οχυρό της Μασάντα. Το 73 μετά Χριστόν οι Ρωμαίοι το κατέλαβαν, αλλά βρήκαν τους υπερασπιστές να έχουν αυτοκτονήσει μαζικά για να αποφύγουν την αιχμαλωσία. Ο Ιώσιπος κατακρίνει τη στάση των ζηλωτών, κατηγορώντας τους ότι προκάλεσαν την καταστροφή του λαού τους. Παράλληλα, παρουσιάζει τους Ρωμαίους ως αδυσόπιτους, αλλά και θαυμαστούς για την πειθαρχία τους. Ο Ιουδαϊκός πόλεμος ήταν μια καταστροφή για τους Ιουδαίους, με τεράστιες απώλειες ζωών και πολιτιστικής κληρονομιάς. Το έργο του Ιώσιπου παραμένει βασική πηγή για την κατανόηση αυτής της τραγικής περίοδου, συνδυάζοντας ιστορική αφήγηση με βαθιά πολιτικά και ηθικά μηνύματα. Η καταστροφή του ναού από τους Ρωμαίους αποτέλεσε ένα κομβικό γεγονός για τον Ιουδαϊσμό, αλλά και για την ερμηνεία των χριστιανών. Οι χριστιανοί είδαν την καταστροφή του ναού ως εκπλήρωση της προφητείας του Ιησού. Ερμηνεύθηκε επίσης ως θεϊκή τιμωρία για την απόρριψη του Μεσσία από τον Ιουδαϊκό λαό. Οι χριστιανοί πλέον δεν αντιλαμβάνονται τον ναό ως φυσικό κτίριο, αλλά ως τη νέα κοινότητα πίστης, την Εκκλησία. Στα κείμενα του Παύλου, οι πιστοί θεωρούνται ναός του Αγίου Πνεύματος. Η καταστροφή του ναού βάθινε το χάσμα μεταξύ Ιουδαίων και χριστιανών. Οι χριστιανοί έβλεπαν τον Ιουδαϊσμό ως θρησκεία που είχε ολοκληρώσει την αποστολή της. Η νέα χριστιανική κοινότητα εξελίχθηκε αυτόνομα, απορρίπτοντας την εξάρτηση από τις Ιουδαϊκές τελετουργίες και τη λατρεία του ναού. Αν σου άρεσε το βίντεό μας, κάνε ένα like, μία δωρεάν εγγραφή και ένα σχόλιο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είσαι καλά.